Άρο, κάνε λίγο. Έλα, τα έχεις έτα τα περιστέρια. Έλα μαμά, έλα να μιλήσεις κι εσύ λίγο. Hello! Και σήμερα πάμε Πάτρα, Ανάσταση, μετά από πολύ καιρό. Πόσο καιρό έχεις να κατεβήσεις στην Πάτρα? Ένα χρόνο και κάτι. Έχεις ξανακάνει Πάσχα στην Πάτρα? Όχι. Όταν ήσουν μικρή, πώς δεν Όταν έχεις ήμουν κάνει ποτέ? μικρή, ναι, αλλά Αφού τα εκεί- πολεμικά, εκεί λόγω γεννήθηκες. ηλικίας. Εσύ Μάρο δεν θα μιλήσεις? Η αδερφή μου εδώ δεν μιλάει, το παίζει σοβαρή. Έχω και μία μοιοπία. Έλα, μίλα και λίγο κι εσύ. Εν τω μεταξύ πάλι καλά που έβγαλε ήλιο, γιατί ξεκινήσαμε με βροχή από την Αθήνα και καταιγίδες. Καταιγίδες. Καταιγίδες και βροχές. Αλλά στην Πάτρα μας είπαν ότι έχει ήλιο, οπότε πάλι χαρά. καλά. Είναι το αντίστροφο. Όταν βρέχει στην Πάτρα έχει ήλιο στην Αθήνα και το αντίστροφο. Τι φωτογραφία. Δεν τραβάμε βίντεο. Θα σε βγάλει στο YouTube. Έλα μαμά, μίλα λίγο. Τι να πω, παιδί μου, έφτιαξε ο καιρός. Πρόσεξε, είδα το βίντεο. Κοίτα εδώ, Ήρα. Έλα, μίλησέ μας λίγο κι εσύ. Παιδιά, θέλω να σας πω, να σας τονίσω ότι είναι κολόπεδα. Ήρθανε χωρίς να πούνε κάτι και εγώ φεύγω στις 10. Δεν σου είπε κανένας τίποτα. Τίποτα. Βρίσε λίγο. Καταγγελία. Δεν βρίζω, κρατάω επίπεδο. Πες λίγο κάτι και για τη φίλη σου. Μικρή μου λείπεις. Εντάξει, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Εντάξει, δεν πειράζει, Ήρα του χρόνου. Όχι, δεν νομίζω. Έλα, σε πειράζει Εντάξει. λίγο. Δείξε λίγο. Δείξε Φοράει λι- γυαλιά, γι' αυτό δεν φαίνεται. Αλλά είναι στεναχωρημένο. Τι κάνετε, ρε. Μάρο, τι κοιτάς. Όλα τέρμα είναι. Επιτέλους ήρθε η ώρα για ύπνο. Η ώρα είναι 5 το πρωί. Βλέπετε ότι η γιαγιά μου έβαλε τα λουλούδια εδώ, τα τριαντάφυλλα στο μαξιλάρι, όλα έτοιμα. Θα συνεχίσουμε και αύριο, τη δεύτερη μέρα και τη Δευτέρα που θα είναι επιστροφή για Αθήνα. Κάπου θα σας αφήσω. Το πούμε αύριο. Καληνύχτα. Σήμερα λοιπόν, Κυριακή του Πάσχα, δεν βγάλαμε κανένα βίντεο γιατί μας πήρε ο ύπνος. Κάτσαμε, φάγαμε εκεί με τα γατιά, τα σκυλιά, γιατί έχουμε και όλα μέσα στο σπίτι. Και τα σκυλιά. Και τώρα βγαίνουμε λίγο έξω για ποτό, δεν ξέρουμε ακόμα που θα πάμε. Αλλά θα σας βγάλω λίγο βίντεο να δείτε και πώς είναι και το βράδυ εδώ στην Πάτρα. Εδώ η αδερφή μου υπερπαραγωγή. Πέτυχε και για πρώτη φορά τα φρύδια της. Δείξε λίγο.
Εδώ μου φαίνεται στρογγυλό. Φρύδια τατού. Οπότε θα τραβήξουμε και λίγο σήμερα. Είμαστε τώρα στο δρόμο, οπότε θα τα πούμε και αργότερα. Τώρα εδώ ψάχνουμε να βρούμε που θα κάτσουμε, δεν υπάρχει. Ναι, κοίτα και εδώ, άδειο. Αυτό νομίζω. Δεν υπάρχει άνθρωπος εδώ στη Ρήγα Φεραίου. Πες μου γιατί φύγαμε λίγο από το Ρίο. Γιατί κάποιος δεν ήθελε Ρίο και ήθελε εδώ γερόντια. Να το, αυτό είναι. Τι έγινε ρε Πάρη, πάλι στα μάξι είμαστε. Μπήκαμε πάλι στο αυτοκίνητο να φύγουμε και από το κέντρο. Πού θα πάμε τώρα? Ρίο πάλι, εκεί που ήμασταν πριν. Είχε λίγο κόσμο εκεί πέρα περισσότερο. Βασικά όλος ο κόσμος ήταν εκεί. Ήταν εκεί γιατί κάνουν opening τα μαγαζιά, οπότε ήταν και λογικό. Εδώ δεν υπήρχε τίποτα. Άνθρωπος. Ψυχή ζώσα. Ζώσα, ακριβώς. Όλα κλειστά. Τα πάντα. Εμείς και τα σκυλιά ήμασταν. Λείπουν οι φοιτητές, λείπουν όλοι, άδεια η Πάτρα. Οπότε θα πάμε και θα δείτε και καλύτερα τοπία γιατί είναι και η θάλασσα εκεί κοντά στο Ρίο. Εντάξει, είναι βράδυ, τουλάχιστον θα δείτε τη γέφυρα φωτισμένη. Θα δείτε τη γέφυρα μπλε τουλάχιστον. Θέλω να σε ξαναδώ, να μου πεις και να σου πω ακριμένα σ' αγαπώ, που με κόμπω στο λαιμό, ξέρω ότι δεν μπορείς περισσότερο. Που λέγα αγάπη μου γυρίσου κάνε κοντά σου όταν με θέλεις. Τα χρόνια είναι βρήκα, κάνει ζωή μικρή. Συνήθισα να σ' αγαπώ, συνήθισες και εσύ. Μα είναι τα χρόνια ένα δοχείο, ένα φιλό σε ένα δοχείο.